Στην Κρήτη γεννήθηκα. Στην Κίσα μου. Τα παιδικά μου χρόνια τα έζησα στην Αθήνα. Ήρθα 7 χρόνια εδώ. Δύσκολα, πολύ δύσκολα χρόνια και για την οικογένειά μου και για μένα και γενικά για τη ζωή. Θυμάμαι τα Βενιζελοβασιλικά, τη διχόνοια πάλι του λαού μας. Σχεδόν ένας εμφύλιος πόλεμος που είχε επισορεύσει πάρα πολλά δεινά σε όλη την Ελλάδα. Το ανάθεμα, το 22, την καταστροφή του 22, διάφορα άλλα γεγονότα. Περάσαμε πάρα πολύ δύσκολα τα πρώτα χρόνια με τη μάνα μου και τις τρεις αδερφές μου. Και κυριότερα γιατί είμαστε από την Κρήτη και γιατί το μένος των βασιλικών για τους Βενιζελικούς ήταν κάτι το αδιανόητο. Σε βαθμό που πήγαινε η μητέρα μου να πάρει το ψωμί από ένα φούρνο της οδού Χαριλάου Τρικούπη και την έδιωχναν με τα χειρότερα λόγια και βρισιές για να πάει να πάρει, να της δώσει ο Μπίξε και ο Δίξε ο Βενιζέλος, ο πατριώτης της ψωμί. Και αυτή είχε τρία κορίτσια και εμένα που μέναμε σε ένα σπίτι, ολομόναχοι, χωρίς άντρα, χωρίς πατέρα, δηλαδή ο πατέρας μου ήταν στην Κρήτη ακόμα, δεν είχε έρθει στην Αθήνα, απροστάτευτοι και κυρίως χωρίς χρήματα, γιατί αυτά τα λίγα που μας έστελνε ο πατέρας από την Κρήτη δεν μπορούσε πια να μας τα στείλει λόγω των αποκλεισμών και διάφορων άλλων καταστάσεων. Καταλαβαίνετε πόσο δύσκολα μπορούσε μια γυναίκα σαν τη μάνα μου να αναθρέψει, να μεγαλώσει και να σπουδάξει, όπως έλεγε, 4 παιδιά. Πέρασε η περίοδος, πέρασαν οι δυσκολίες πολλές, μεγαλώσαμε, αντρωθήκαμε, οι αδερφές μου βγάλανε τα σχολιά, εγώ εξακολουθούσα να πηγαίνω στο σχολείο και να αναζητώ τη λύση μου. Προοριζόμουν στην αρχή για το ναυτικό, ύστερα για το πολυτεχνείο. Τελικά κατάληξα στο θέατρο, τελείως συμπτωματικά. Τα πρώτα μου βήματα άρχισαν από το Παγκράτη, από το Θείασο των Νέων. Αμέσως μετά, χάρη στην βοήθεια του Θόδωρου Συνοδεινού, του συγγραφέα, δεν ζει φυσικά. Πολλοί από αυτούς που θα αναφέρω δεν ζουν πια. Έκανα το ντεμπούντο μου, το επίσημο ντεμπούντο μου με το Θείασο της Μαρίκας Κοτοπούλη. Πέρασαν τα χρόνια, πήγα στον πόλεμο, στο στρατό, στρατεύτηκα, γύρισα από τον πόλεμο, παντρεύτηκα, κατοχή, δύσκολες μέρες, ο κόσμος πέθανε στους δρόμους, εμείς προσπαθούσαμε να συντηρηθούμε και να περισσώσουμε και την αξιοπρέπειά μας, την εθνική μας αξιοπρέπεια, ο καθένας με τον τρόπο το δικό του. Τότε δημιουργήθηκαν πάρα πολλές εστίες, αντιστάσεις, όχι μονάχα δυναμικές, αλλά και πνευματικές και ηθικές. Όπως ήταν κάτι συνεταιρισμοί που κάναμε και μοιράζαμε σταφίδες, καλαμπόκι και ό,τι άλλο μπορούσαμε στους φίλους, στους συγγενείς, τους ανθρώπους τους της γειτονιάς. Ράνους κάναμε και θάβαμε τους ανθρώπους. Θυμάμαι μια τραγική ιστορία, τον αείμνηστο Ευάγγελο Μαμία, έναν από τους περιφημότερους Έλληνες ηθοποιούς, που πέθανε και τον θάψαμε με έρανο. Δεν είχαμε να τον θάψουμε. Γίνεται το Κρατικό Θέατρο Βορείου Ελλάδος το 1942 και καλούμαστε ορισμένοι άνθρωποι από εμάς να αντιμετωπίσουμε τη δημιουργία βουλγάρικου θειάσου, του φασιστικού βουλγάρικου θειάσου στη Θεσσαλονίκη. Δημιουργούμε ένα θείασο με τη Χαζιαργύρη, τον Γιάννη τον Αυλονίτη, συγχωρεμένος και αυτός, όπως και ο Παντελής ο Ζερβός, ο σπουδαίος φίλος και συνάδελφος, ο Χατζίσκος, εγώ, ο Κώστας ο Παπάς, ο Γιώργος Βλαχόπουλος, η Ντόρα η Βολονάκη και πολλοί άλλοι, και κάναμε το Κρατικό Θέατρο Βορείου Ελλάδος, για να μην κατέβει βουλγάρικος θείασος. Ήταν το πρώτο Κρατικό Θέατρο Βορείου Ελλάδος που έγινε
Λυπάμαι που δεν αναφέρεται πουθενά η συμβολή και η πνευματική τόνωση στο λαό της Βόρειας Ελλάδας με το κρατικό θέατρο της εποχής εκείνης. Ήρθε η απελευθέρωση. Θυμούμε πριν απελευθερωθεί η Βόρεια Ελλάδα, μετά την απελευθέρωση της Αθήνας, εμείς κάναμε πρόβες νύχτα στη Θεσσαλονίκη, όντας η Γερμανία ακόμα μέσα, και ετοιμάσαμε το Ρίγα το Βελεστινή, το αείμνης του Βασίλη Ρώτα, που με την αποχώρηση των Γερμανών κάναμε την πρώτη παράσταση στο Λαϊκό Θέατρο πια Βόρειας Ελλάδας, όπως μετονομάστηκε το Κρατικό Θέατρο Βορείου Ελλάδος. Με τον ερχομό των Μπουραντάδων στη Θεσσαλονίκη, μας φόρτωσαν σε ένα καράβι όλους σχεδόν το θείασο και μας γύρισαν στην Αθήνα. Όταν φτάσαμε στον Πειραιά, μας περίμενε η Intelligence Service έξω από τον Πειραιά που φτάθηκε το καράβι και πιάσανε εμένα και το Βεάκι, το Γιάννη το Βεάκι, γιο του μεγάλου Βεάκι, και μας πήγανε στην ασφάλεια Πειραιά. Από την ασφάλεια του Πειραιά στην ασφάλεια της Αθήνας, εγώ φορούσα τις μπότες του Ρίγα του Βελεστινή, γιατί δεν είχα άλλα ρούχα, και μια, θυμάμαι, καμένη χλένη από κουβέρτα που είχα κάνει ένα παλτό. Και ο τότε διοικητής της ασφάλειας με ρώτησε πώς θα πέρασα στο βουνό. Του είπα, δεν ήμουν στο βουνό, ήμουν στην πόλη. Δεν με πίστεψε, εν πάση περιπτώσει. Τελικά κατάλαβε ότι ήταν ρούχα και παπούτσια της παραστάσεως και όχι για να τα φοράνε αντάρτες. Μ' άφησε, φυσικά. Η στερημένη ζωή που έζησα μέχρι τότε, όλα αυτά τα δεινά που πέρασαν από τα μάτια μου και από την ψυχή μου, οι οπτικές και οι ψυχικές εικόνες είχαν προετοιμάσει το έδαφος μέσα μου, μέσα στο μυαλό μου, για έναν προσανατολισμό, σε έναν κόσμο που δεν μπορούσα ακόμα να διαμορφώσω το χαρακτήρα του και που όμως θα ήταν κάτι διαφορετικό, έπρεπε να είναι κάτι διαφορετικό από αυτό που είχα ζήσει μέχρι τότε. Περνά τα χρόνια, όχι, μεσολαβεί το θείασος της Αυλαίας, ένα παράρτημα του θείασου Κοτοπούλη, καθοριστικό σταθμός της θεατρικής μου καριέρας, θα μιλήσω ίσως γι' αυτό λίγο παρακάτω. Και το 1947 με κατεβάζουν σχεδόν από τη σκηνή του Θεάτρου Κοτοπούλη, που έπαιζε το Βαθιά Είναι οι Ρίζες, μαζί με τον Γιώργο τον Παπά, την Βάσο τη Μανολίδου, τον Κωνσταντάρα, την Κατζιαργύρη και άλλους. Και με πάνε στην ασφάλεια. Μου ζητούν να υπογράψω δήλωση μετάνοιας, επειδή ήμουν λέει στο ΕΑΜ. Φυσικά δεν υπέγραψα. Με τις ενέργειες του Χέλμη με άφησαν για λίγες μέρες, που με ξαναπιάσανε πια μετά. Και ύστερα από μια ταλαιπωρία ενός μισή μήνα στα μπουντρούμια της ασφάλειας, με στείλαν εξορία, όπου γύρισα το 1952. Εκεί ολοκλήρωσα τον ιδεολογικό προσανατολισμό. Γιατί συναναστράφηκα με σπουδαίους ανθρώπους, με ανθρώπους που η ζωή τους όλη ήταν αφιερωμένη στην ανθρωπιά, στην εντιμότητα, με θυσίες απέραντες. Όπως ήταν ο Ιμβριώτης, ο Ρίτσος, ο Σαράφης, ο Φωτιάδης, ο Καρούσος, ο Λουντέμις, ο Κουλαμπάς, ο Τάσος Κουλαμπάς, ο Γαβριλίδης, ο Δεσποτόπουλος, ο Κώστας και ένα σωρό άλλοι άνθρωποι που μου διαφεύγουν αυτή τη στιγμή τα ονόματά τους και που όμως η συναστροφή μου μαζί τους μου εμπλούτησε τον ψυχικό και τον πνευματικό μου κόσμο, έτσι που πλέον είμαι αμετατόπιστα τοποθετημένος εκεί που το Πανελλήνιο ξέρει.
Με την επιστροφή μου στην ζωή βρέθηκα σε καινούργιες περιπέτειες φυσικά, γιατί δεν έβρισκα δουλειά. Φοβόντουσαν οι άνθρωποι να με πάρουν στη δουλειά τους και ήμουν υποχρεωμένος να αντιμετωπίσω κατά κάποιο τρόπο αυτή την ιστορία. Όπου ξαφνικά, σαν απομηχανής θεός, βρίσκεται ο Λίνος ο Καρζής, ο αείμνηστος εργάτης αυτός της θεατρικής ιδέας, που ανάλωσε τη ζωή του για την περιουσία του, για το σκοπό της αναβίωσης του αρχαίου δράματος. Επρόκειτο να κάνει τον Προμηθέα δεσμότη στους Δελφούς, αναβιώνοντας έτσι τις δελφικές γιορτές του Σικελιανού. Πράγμα που το κατάφερε, μετακάλεσε τρεις ξένους σπουδαίους ηθοποιούς, τον Γιάκομπ Νίλσεν, τον Χανς Λόνερ και τον Νόρμαν Ρόλαντ, Νορβηγός, Αμερικάνος και Γερμανός ο άλλος. Που μαζί με μένα παίξαμε, που όλοι μαζί, ο καθένας χωριστά δηλαδή, έπαιξε στη γλώσσα του τον Προμηθέα δεσμότη στους Δελφούς. Φαίνεται πως ο κερδισμένος βγήκα εγώ από την ιστορία αυτή. Τον ίδιο ρόλο παίξαμε και στο Ηρώδιον, από μια παράσταση ο καθένας. Πέρασε λίγος καιρός και πάλι ήμουνα σε αφάνεια και σε ανυπαρξία. Έπρεπε κάτι να κάνω, έπρεπε κάπως να πω παρόν. Σκέφτηκα ότι τις ώρες της, ας πούμε, σχολής, όταν δηλαδή δεν είχαμε αγκαρίες, βασανιστήρια και μαρτύρια στη Μακρόνησο και στην Εξορία, διαβάζαμε, μελετούσαμε, συζητούσαμε. Είχα ασχοληθεί με το δημοτικό τραγούδι, με τη δημοτική ποίηση δηλαδή. Ακριτικά και παραλογές, δημοτικά και κλέφτηκα, με την κριτική λογοτεχνία, διάβαζα Πρεβελάκι πολύ και πραγματοποιώ ποιητικά απογευματινά στο θέατρο του Κώστα του Μουσούρη, με τη βοήθεια του ίδιου φυσικά, που με βοήθησε πάρα πολύ, πήρε και ο ίδιος μέρος στις παραστάσεις αυτές. Και με την συμμετοχή πολλών αξιόλογων ανθρώπων, όπως ήταν ο Γιώτομη Παναγιωτόπουλος, ο Κρυαράς, ο Μανούσακας, ο Χατζηδάκης, ο Θοδωράκης, ο Βακαλό, ο Τσαρούχης, ο Νικολάου και πλήθος ηθοποιών. Όλοι αυτοί μαζί κάναμε, δώσαμε το παρόν τότε στην Αθήνα με καταπληκτική επιτυχία των ποιητικών αυτών απογευματινών. Όμως ο κύκλος δεν σταματάει εδώ. Ούτε οι δυσκολίες. Πρέπει να κινηθώ. Πρέπει να κάνω κάτι μόνος μου. Δημιουργώ ένα θίασο. Θίασο Μάνου Κατράκη. Είναι ο πρώτος, ο μοναδικός θίασος του Μάνου Κατράκη που έκανα στη ζωή μου. Με τους Βανδύ, την Ασπασία Παπαθανασίου, τον Δάνη, τον Μπέτσο, τον Κώστα τον Παπά, την Γεωργούλη και διάφορους άλλους, την Αγνή τη Βλάχου. Και πήγα στη Μακεδονία. Μακεδονία και Θράκια πάνω. Το καλοκαίρι της ίδιας χρονιάς βρέθηκα πάλι στη Μακεδονία, ώσπου ύστερα από μια συνεργασία μου με την Κιβέλη, την αείμνηστη Κιβέλη, στο Θέατρο Αθηνών, σκέφτηκα και μου κόλλησε στο μυαλό η δημιουργία ενός λαϊκού θέατρου. Όπου το 1955 έκανα το Λαϊκό Θέατρο στο πεδίο του Άρεως, εκεί που τώρα παίζονται κάτι musical, με συρροή κόσμου βέβαια. Τότε παίζαμε έργα ελληνικά όπως ο Καραϊσκάκης, η Αμαλία, το Κορίτσι με το Κορδελάκι, ο Πατούχας, ο Καπτά Μιχάλης. Ο Χριστός ξανασταυρώνεται, πολύ μεγάλη επιτυχία τότε θυμάμαι. Πραγματευτής επίσης, η Ανκαρνάδα, η Οδύσσια του Μανώλη του Σκουλούδη και άλλα.